Όλοι οι επιχειρηματίες με ρωτάνε πόσο κοστίζει το βίντεο. Κανένας δεν με ρωτάει αν χρειάζεται βίντεο στην παρούσα φάση. Αν μείνεις μέχρι το τέλος του βίντεο, θα μάθεις πού ακριβώς πρέπει να δώσεις βάση στην τωρινή χρονική περίοδο στη διαφήμιση της επιχείρησής σου. Με το σύστημα το οποίο θα σου δείξω, είχαμε πελάτες που είχαν ένα ROAS επί 20. Δηλαδή, με άλλα λόγια, μας έδιναν 1 ευρώ και έπαιρναν 20 ευρώ πίσω με τη διαφήμιση με τη δική μας υπηρεσία. Το μόνο που σου ζητάω πριν κάνεις αίτηση συνεργασίας μαζί μας είναι να δεις αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος για να αποφύγουμε τις χαζές ερωτήσεις και να καταλάβεις ακριβώς πώς τρέχουμε την υπηρεσία μας της διαφήμισης για τους συνεργάτες μας. Είμαι σίγουρος για τις ερωτήσεις που θα σου προκύψουν. Πόσα βίντεο χρειάζομαι, Mike, χρειάζομαι landing page, χρειάζομαι ένα site, μήπως πρέπει να τρέξω διαφημίσεις τώρα, τι ακριβώς πρέπει να κάνω. Θα στα απαντήσω όλα σε αυτό το βίντεο. Δώσε μου 5 λεπτά. Πάμε να σου δείξω το πρώτο βήμα που κάνουμε ανεξαρτήτως επιχείρησης για να αυξήσουμε τα έσοδα και να μειώσουμε τα κόστη της διαφήμισης. Η υπηρεσία λέγεται ακτινογραφία και δουλεύει ως εξής. Εσύ είσαι ένας πελάτης, ωραία, εσύ είσαι αυτός εδώ πέρα πελάτης και βλέπεις με τα μάτια σου μία διαφήμιση. Βλέπεις μία διαφήμιση στο κινητό σου και θα μπεις λογικά από αυτή τη διαφήμιση σε ένα site της επιχείρησης, έτσι, και θα πατήσεις παραγγελία και θα πληρώσεις. Αυτό θέλουμε, αυτό δεν θέλουμε όλοι, να μπαίνει όλο στο site, να αγοράζει επιτόπου, ούτε να μας καλεί, ούτε μαλακίες, τίποτα. Άρα εσύ λες, ωραία, και εγώ για να πουλήσω την υπηρεσία μου θα φτιάξω βίντεο στο TikTok, θα φτιάξω ένα site και θα έχω έναν τρόπο πληρωμής για να με πληρώσουν. Λάθος. Αυτό που δεν βλέπουν οι περισσότεροι είναι ότι πριν πεις καν να κάνεις το βίντεο, πρέπει να έχεις ένα offer. Πρέπει λοιπόν να έχεις ένα τρόπο, ένα πλαίσιο συνεργασίας ή ένα πακέτο τέλος πάντων με προϊόντα, το οποίο ο άλλος μπορεί να αγοράσει. Αυτό είναι πολύ εύκολο όταν έχεις e-shop και είναι λίγο πιο δύσκολο όταν έχεις υπηρεσία, όταν προσφέρεις υπηρεσία. Αυτό γενικά το πλάνο δουλεύει σε οποιοδήποτε κλάδο, οποιαδήποτε εταιρεία, οποιαδήποτε επιχείρηση. Δεν έχει σημασία πόσο μεγάλη ή μικρή είσαι. Τι κάνουν οι έξυπνες επιχειρήσεις? Έχουν ένα πλαίσιο συνεργασίας, το οποίο στη συνέχεια θα οδηγήσει στο να κάνεις βίντεο με συγκεκριμένο messaging, συγκεκριμένα πράγματα τα οποία λες στο TikTok, για να τα δει ο δυνητικός θεατής σου και να μπει στο site σου και να αγοράσει. Καλά μέχρι εδώ? Καλά. Κάπου εδώ μπορείς να παίξεις και διαφημίσεις. Ads. Διαφημίσεις στη Meta. Και αυτό είναι πολύ καλό. Σε βοηθάει σε πολλά πράγματα. Και τα ads τελικά θα τα βλέπει ο δυνητικός σου πελάτης, θα βλέπει τα ads, αντί να βλέπει τα οργανικά βίντεο, θα βλέπει και τα δύο ταυτόχρονα, τα οποία θα οδηγούν στο site για να αγοράσει. Τώρα θέλω να φανταστείς όλο αυτό σαν ένα σύστημα ίδρευσης. Θα το κάνω λίγο οπτικοποιημένα για να το δεις. Εδώ είδαμε την πιο ιδανική και την πιο εύκολη πώληση. Ότι ο άλλος σε είδε μία φορά στο TikTok, μπήκε στο site σου και τελικά αγόραζε. Τι γίνεται όμως με τους δύσκολους πελάτες που δεν είναι ακόμα σίγουροι? Δες λοιπόν τι γίνεται. Ο πελάτης αυτός είναι δύσκολος. Αυτός είναι ο Μάνος. Okay. Και αυτός είναι ο Γιώργος. Σε αντίθεση με τον Γιώργο που είναι εύκολος πελάτης, ο Μάνος είναι δύσκολος πελάτης. Ο Μάνος μπορεί να σε δει 500 φορές στο TikTok. Μπορεί να μην μπει ποτέ στο site σου. Να σε δει 500 φορές στο TikTok. Ο Μάνος όμως έχει πάλι ανάγκες. Δηλαδή την επιχείρησή σου που τη χαζεύει στα social media έχει ανάγκη να πάρει κάτι από σένα. Μπορεί να είναι ένα προϊόν το οποίο προσφέρει μια υπηρεσία οτιδήποτε. Αλλά δεν είναι σίγουρος ακριβώς. Τι μπορείς να κάνεις εσύ λοιπόν για να πιέσεις τον Μάνο να πάει στο επόμενο βήμα? Μπορείς να του πετάξεις ads με συγκεκριμένη προσφορά. Άρα, σε αντίθεση με τα βίντεο στο TikTok που θα τρέχεις, που έχουν άλλη στρατηγική, ο σκοπός του TikTok είναι να πιάσει τη μάζα, να πιάσει τον περισσότερο κόσμο. Στα ads, στις διαφημίσεις, μπορείς να παίξεις σε συγκεκριμένες μερίδες πληθυσμού ένα συγκεκριμένο βίντεο. Κάτι το οποίο δεν μπορείς να κάνεις στο TikTok. Το TikTok είναι για τη μάζα, μπορεί να πάει viral ένα βίντεο, οτιδήποτε. Στις διαφημίσεις, θα παίξεις συγκεκριμένο βίντεο σε συγκεκριμένα άτομα τα οποία θα το δουν, που τα χωρίζεις ανά κατηγορία, ανά ηλικία, ανά εκπαιδευτικό πλαίσιο, ανά οτιδήποτε. Μπορείς να βάζεις πάρα πολλές παραμέτρους για να χτυπήσεις πραγματικά τα άτομα τα οποία θες να αγοράσουν το προϊόν σου. Άρα εσύ πας εδώ πέρα στη Meta ουσιαστικά, στο Facebook πρακτικά και του λες, να σου πω Facebook, ξέρω ότι υπάρχουν άτομα τα οποία με παρακολουθούν, θέλω να παίξεις διαφημίσεις σε αυτά τα καταναλωτικά κοινά, δηλαδή σε αυτό και αυτό και αυτό το καταναλωτικό κοινό. Ας πούμε ότι κάθε εδώ πέρα μέσα έχει 10 άτομα ή ξέρω εγώ 5.000 άτομα, όλα αυτά είναι άτομα. Ένα από αυτά τα άτομα είναι και ο Μάνος. Άρα θέλω να παίξεις αυτή τη συγκεκριμένη διαφήμιση με αυτή την προσφορά στο Μάνο. Ας πούμε ότι έχεις ένα solarium τέλος πάντων και βγάζεις μια ειδική προσφορά που είναι μείον 20%. Και θέλω να παίξεις, λες εσύ στο Facebook, θέλω να παίξεις αυτή την προσφορά σε αυτά τα καταναλωτικά κοινά, τα οποία θα σου πω εγώ. Και το Facebook σου λέει: ωραία, θα σου πάρω 20 ευρώ την ημέρα, ξέρω εγώ, και θα παίξω σε αυτά τα καταναλωτικά κοινά. Σε αυτά τα καταναλωτικά κοινά μέσα είναι και ο Μάνος. Και ο Μάνος θα δει αυτά τα βίντεο και τώρα θα δει: α, έχει σολάριο μείον 20%. Οκ, με ενδιαφέρει. Οπότε ο Μάνος θα πάει από εδώ, δηλαδή ο Μάνος είναι αυτή τη στιγμή εδώ, πρακτικά. Του πετάει τη διαφήμιση. Ο Μάνος έχει περάσει μέχρι εδώ και έχει κολλήσει εδώ, δεν έχει μπει ακόμα στο site. Αλλά μπαίνει στο site επειδή είδε τη διαφήμιση. Άρα τον σπρώξαμε να πάει στο επόμενο κομμάτι, το site. Και εδώ πέρα στο site είναι που θα κάνει convert. Δηλαδή θα σε πληρώσει. Θα πατήσει, ξέρεις, δώσε μου το κουπούνι, κουλουπού. Τώρα,
Τι γίνεται, μπορεί ο Μάνος να μπει και εδώ και να βγει. Μπορεί να βγει. Μπορεί να βγει, μπορεί να μην αγοράσει. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να μην χάσουμε το Μάνο? Συνεχίζουμε και κάνουμε περιεχόμενο στο TikTok για να μας βλέπει, για να είμαστε στον περιβάλλον του. Συνεχίζουμε και παίζουμε διαφημίσεις. Τώρα θα με ρωτήσει, είμαι σίγουρος. Μάικ, μέχρι πότε? Δεν ξέρω. Μπορεί σε 2 Μάνος ο Μάνος να μπει και να βγει, αλλά να μπουν 5 άτομα άλλα σαν τον Μάνο και να αγοράσουν. Πόσα βίντεο να κάνω στο TikTok? Δεν γνωρίζουμε. Εξαρτάται από πολλά πράγματα. Με ρωτάνε προφανώς επιχειρηματίες. Πόσα βίντεο να κάνω στο TikTok? Να κάνω 10 βίντεο, 30 βίντεο, να κάνω 50 βίντεο. Εξαρτάται από τους στόχους. Εξαρτάται από τους στόχους και από την προσφορά που έχεις. Και προφανώς και από το σε ποιον κλάδο είσαι. Υπάρχουν κλάδοι οι οποίοι υποστηρίζουν πάρα πολλά βίντεο, τεράστιο όγκο βίντεο. Υπάρχουν άλλοι κλάδοι που μπορείς να παίζεις 4-5 βίντεο το μήνα, αλλά να έχεις πάρα πολύ δυνατή προσφορά. Γιατί είμαι σίγουρος, θα κλείσει την ακτινογραφία, να κάνει μια ακτινογραφία για την επιχείρησή σου και θα με ρωτάς. Πόσα βίντεο θα κάνω? Δεν γνωρίζουμε. Πόσα λεφτά να ρίχνω σε ads? Γενικά λέω ότι 350 με 400 ευρώ είναι πολύ καλά για να δεις μια αρχή, μέχρι οι διαφημίσεις να μπορούν να πληρώνουν για τον εαυτό τους. Γιατί στη συνέχεια, ξέρεις, ρίχνεις 500 ευρώ, αλλά μπορεί να παίρνεις 5.000. Μπορεί να αυξήσεις το budget στα 1.000 ευρώ κτλ. Είναι πολλές ερωτήσεις οι οποίες προκύπτουν όταν μου έρχονται επιχειρηματίες και μου λένε Mike, ποιο πλάνο να βγάλουμε? Πες μου πόσο κάνουν να πάρω 10 βίντεο. Το θέμα δεν είναι τα βίντεο. Το θέμα δεν είναι μόνο τα βίντεο. Μπορεί να έχεις ήδη τα βίντεο. Μπορεί τα βίντεο να τα έχεις ήδη. Αλλά να σου λείπει το offer. Μπορεί να μην παίζεις καλό offer, να μην έχεις μια καλή προσφορά. Και όταν λέμε προσφορά δεν εννοούμε απλά μείον 20%. Μιλάμε για πλαίσια συνεργασίας τα οποία προκύπτουν μετά από μελέτη. Δεν μπορώ να σου πω εγώ στο Γιούχου πάρε τα 30 βίντεο 6.000. Δεν βγάζει νόημα. Δεν μπορώ ηθικά να σου το πω. Δεν ξέρω άμα χρειάζεσαι TikTok, άμα χρειάζεσαι ads, άμα χρειάζεσαι το site. Έτσι. Άρα καταλήγουμε στο τι μπορούμε να κάνουμε από εδώ και στο εξής. Άρα τα ξέρουμε όλα αυτά. Τι κάνουμε από εδώ και στο εξής? Είσαι εσύ ο επιχειρηματίας, είσαι στην επιχείρηση. Έρχεσαι, κλείνεις ακτινογραφία, μπαίνεις ακτινογραφία.gr, εδώ δηλαδή που είσαι ήδη, και πας τέρμα κάτω μετά από τα παραδείγματα συνεργασιών μας κτλ. Και πατάς αίτηση συνεργασίας. Πατάς πάνω στην αίτηση συνεργασίας, βάζεις το κουπόνι αν έχεις κάποιο κουπόνι. Εμείς τσεκάρουμε τι βλέπει ο πελάτης σου. Πολλοί με ρωτάνε, Mike, δεν θες να δεις ίσως και την υπηρεσία μας ή δεν θες να κάνουμε και μια κλήση από κοντά ή να κάνουμε, δεν ξέρω, οτιδήποτε, να έρθεις από τα γραφεία μας να δεις την κατάστασή μας? Όχι, δεν τον ενδιαφέρει τον πελάτη σου αυτό. Ο πελάτης σου ξέρεις τι ενδιαφέρεται? Είναι γαμάτι, έχουν γαμάτο προϊόν, μια γαμάτη υπηρεσία. Δεν τον ενδιαφέρει ο πελάτης σου, ούτε εμένα με ενδιαφέρει αν έχεις φοβερές εγκαταστάσεις ή οτιδήποτε. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη συνέχεια, ωστόσο σε πρώτη όψη πρέπει να δω τι βλέπει ο πελάτης σου. Αυτό ακριβώς κάνουμε στην ακτινογραφία. Βλέπουμε τι βλέπει ο πελάτης σου. Είναι πολύ απλό. Αν εσύ λοιπόν δεν υπάρχει αυτό το σύστημα, που είναι πολύ απλό σύστημα, έτσι, αλλά αν δεν υπάρχει αυτό το σύστημα για να κινήσεις τον πελάτη σου από εδώ και να τον πας εδώ, ό,τι και να μου δείξεις, ό,τι και να μου πεις, ό,τι στόχους και να μου πεις ότι έχεις κτλ. Άμα δεν έχω μια βασική εικόνα του πώς δουλεύει στην επιχείρησή σου με τα στοιχεία που θα μου δώσεις, δεν μπορώ να σου προτείνω να σου δώσω 50 βίντεο, να σου δώσω 100 βίντεο, να σου κάνω 10 βίντεο στο YouTube, να σου κάνω 20 βίντεο στο YouTube, να σου κάνω ένα VSL, να σου κάνω ένα newsletter. Όλα αυτά είναι εργαλεία. Ο στόχος ποιος είναι? Αυτή τη στιγμή τι capacity έχουμε στην υπηρεσία, πόσους παραπάνω πελάτες μπορούμε να βάλουμε στην υπηρεσία μας, 10, 20, 30, και με βάση αυτό πόσο χρόνο μπορούμε να επενδύσουμε, πόσα χρήματα μπορούμε να επενδύσουμε. Γιατί έχουμε και λύσεις και για low budget επιχειρήσεις και για high budget επιχειρήσεις. Άρα, εκεί που αρχίζουν και τελειώνουν όλα είναι η μελέτη. Μελετάμε, θα κάνουμε μια μελέτη του πώς έχεις αυτή τη στιγμή στημένη την παρουσία της επιχείρησής σου. Θα δούμε που έχεις την τρύπα και θα επιστρέψουμε εντός 5 ημερών με τα αποτελέσματα. Τι κάνεις λοιπόν από εδώ και στο εξής? Κάνεις την αίτηση, επιστρέφουμε εντός 5 ημερών με την ανάλυση σου έτοιμη, κανονίζουμε μια κλήση που σου παρουσιάζουμε τα ευρήματα σε πραγματικό χρόνο, συνήθως 30 με 60 λεπτά, είναι ανάλογα, και μετά σου δίνουμε επόμενα βήματα. Θα σου κοστίσει τόσο να κάνουμε αυτά τα βίντεο, θα σου κοστίσει τόσο να κάνουμε αυτές τις διαφημίσεις κτλ. Δεν μπορώ να σου πω ότι θα σου πάρουμε 10 βίντεο 2.000 αν δεν ξέρω με τι έχει να κάνει η επιχείρησή σου. Δεν μπορώ να το κάνω ηθικά. Άμα θες, βρες κάποιον άλλον να σου πάρει 1.000 ευρώ, να σου κάνει 20 βίντεο, 50 βίντεο, οτιδήποτε γιόλο. Και όταν καταλάβεις ότι δεν φτάνει μόνο το TikTok βίντεο για να έχεις πωλήσεις, τότε θα ξαναμιλήσουμε. Αλλά προσπαθώ να σου γλιτώσω χρόνο. Δεν είναι μόνο το TikTok η διαφήμιση. Απλά μόνο το TikTok βλέπεις. Δεν είναι το TikTok όλη η επιχείρηση. Είμαι ο Mike. Ελπίζω να σε βοήθησε αυτό το βίντεο, να σου έδωσε πραγματικά clarity, να σου έδωσε διάβγεια, να κατάλαβες πώς δουλεύει η πώληση online. Πραγματικά είναι τόσο απλή.
Οπότε, αν σε ενδιαφέρει να λάβεις υπηρεσία από εμάς, πάτα το link στην περιγραφή και θα χαρώ να επικοινωνήσουμε λίγαν συντόμως μαζί σου.